έκανε ο Κουάνκαρ. Μπακασέτας θέλει να γυρίσει με το αριστερό, κάνει προσποιήσεις, ο Μπακασέτας κάνει το σουτ με τον Τζολάκη να μπλοκάρει. Πλασαριστά όμως το εκτελεί ο Μπακασέτας, παίρνει την μπάλα, Μαντσίνη με χώρο για το σουτ, το κάνει, έξω η μπάλα. Κλείστρης ο Όρτα, η κάθετη πάσα ο Γερεμέγεφ, τετατέτια το Γερεμέγεφ για το 1-0, Κάκη στο πλασέ και χάνει ευκαιρία στο 25. Ο Γερεμέγεφ προσπάθησε να πλασάρει τον Τζολάκη, αστόχησε. Πάνε η δεύτερη μεγάλη ευκαιρία ο Γερεμέγεφ. Με 8 γκολ φέτος, ελάχιστα λεπτά συμμετοχής. Πάλι Μπερνάρ. Αράο, Μπακασέτας. Μαντσίνη έκανε τρίπλα, κάνει και τον σούτο Μαντσίνη με την επέμβαση του Τζολάκη. Σπουδαία επέμβαση του Τζολάκη, πολύ δυνατό το δεξί σου του Μαντσίνη. Μαντσίνη ζητά προτιμα